Με μεγάλη χαρά, χαιρόμαστε πάρα πολύ που μας φιλοξενείτε στο σχολείο σας. Εγώ είμαι ο προπονητής της ομάδος. Ήρθαμε μαζί με κάποιους παίκτες να τους γνωρίσετε. Να πάρετε αυτόγραφα. Να πάρετε αυτόγραφα. Να ρωτήσετε τα ονόματά τους. Να παρακολουθείτε την ομάδα όσο μπορείτε από την τηλεόραση όπου αλλού μπορέσετε και με μεγάλη μας χαρά σε συνεννόηση με τους δασκάλους σας θα σας περιμένουμε σε έναν αγώνα που θα έχουμε εδώ στο Ηράκλειο να σας πάρουμε, να σας φέρουμε και να δείτε ένα αγώνα που θα. Σας εύχομαι χρόνια πολλά σε εσάς, στις οικογένειές σας, χαρούμενες γιορτές και χαρήκαμε πολύ που μας φιλοξενείτε.